Καλησπέρα φίλοι μου. Φαντάζομαι θα σου έχει τύχει να έχεις τις λεγόμενες αχα στιγμές, Μπορείς να θυμηθείς σε τι κατάσταση βρισκόσουν όταν βίωνες αυτές τις στιγμές? Πολύ πιθανόν να ήταν μικρές στιγμές χαλάρωσης και αναστοχασμού. Αυτό που συμβαίνει κυρίως όταν δίνουμε χρόνο και χώρο στον εαυτό μας για να χαλαρώσει είναι να αποταυτιστεί από δραστηριότητες και κοινωνικούς ρόλους, έτσι ώστε να δοθεί το πλαίσιο για να αλλάξει η προοπτική μας για ορισμένα ζητήματα που μας απασχολούν, αλλά και για τη ζωή γενικότερα. Να δούμε επίσης τα πράγματα σε διαφορετικό βάθος χρόνου, να δούμε τον εαυτό μας σαν τρίτο πρόσωπο και να μπούμε σε μια θέση παρατήρησης που μας κάνει λίγο πολύ διορατικούς. Διορατικούς από την έννοια ότι μπορούμε να αφήσουμε το ένστικτο μας και τη διαίσθησή μας να μας δώσουν απαντήσεις σε αυτές τις μικρές στιγμές συνειδητοποίησης. Γι' αυτό, αν θες να αλλάξεις την προοπτική σου, δώσε λίγο χώρο και χρόνο στον εαυτό σου. Αυτά φίλοι μου, καλή συνέχεια, θα τα πούμε σύντομα.